Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι ο Νούφος Δημητράς και αυτό είναι το κανάλι Ο Γεωπόντος. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε ξανά για τα λιπάσματα και τις λιπαντικές μονάδες. Αν θες να μάθεις ποιο είναι το φτηνό λίπασμα, μείνε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Πάμε για intro και ξανά εδώ. Μη φύγει κανένας γιατί εδώ θα τα μάθετε όλα. Σε προηγούμενα βίντεο έχουμε αναφέρει ότι τα λιπάσματα χαρακτηρίζονται από τρεις αριθμούς. Το άζωτο, το φόσφορο και το κάλιο. Μερικοί φίλοι του καναλιού μπερδεύτηκαν λίγο όσον αφορά τις απαιτήσεις της ελιάς σε λίπασμα. Κάτι τέτοιο είναι απολύτως αναμενόμενο. Σε αυτό το βίντεο θα εξηγήσουμε λίγο περισσότερο αυτούς τους τρεις αριθμούς και μερικούς ακόμα που μπορεί να υπάρχουν στο τύπο ενός λιπάσματος. Ο πρώτος αριθμός λοιπόν είναι το υλικό άζωτο, εκφρασμένο σε στοιχειακό άζωτο. Ο δεύτερος αριθμός είναι ο φόσφορος, εκφρασμένος σε πεντοξίδιο του φωσφόρου. Ο τρίτος αριθμός είναι το υλικό κάλιο, εκφρασμένος σε οξύδιο του καλίου. Ο τέταρτος αριθμός που μπορεί να υπάρχει είναι το υλικό μαγνήσιο, εκφρασμένο σε οξύδιο του μαγνησίου. Και οι επόμενοι αριθμοί, αν υπάρχουν, μπορεί να είναι άλλα δευτερεύοντα ιχνοστοιχεία, που μπορεί να έχει το λίπασμα, όπως είναι ασβέστιο, θείο, νάτριο, βόριο, κοβάλτιο, χαλκός, σίδηρο, μαγκάνιο, μολυβδένιο, ψευδάργυρος και άλλα. Κάπου εδώ πρέπει να σημειωθεί ότι δεν είναι υποχρεωτικό το στοιχείο που εκφράζεται σε μορφή οξυδίου στο τύπο να είναι σε αυτή τη μορφή μέσα στο λίπασμα. Ας περάσουμε τώρα στην επόμενη ενότητα για την κατηγοριοποίηση των λιπασμάτων. Δεν θεωρώ σκόπιμο να υπεραναλύουμε την κάθε κατηγορία, οπότε θα τα πούμε συνοπτικά. Η πρώτη κατάταξη είναι βάση της χημικής σύστασης του λιπάσματος. Και εδώ έχουμε ένα ανόργανα λιπάσματα, 2 οργανικά λιπάσματα, 3 οργανοχημικά λιπάσματα και 4 οργανομεταλλικές ή χημικές ενώσεις. Τα ανόργανα λιπάσματα είναι που αποτελούνται αποκλειστικά από ανόργανα στοιχεία και είναι άμεσα διαθέσιμα για να απορροφηθούν από τα φυτά. Τα οργανικά λιπάσματα είναι αυτά που αποτελούνται από οργανικά υλικά. Τα λιπάσματα αυτά είναι φτωχά όσον αφορά τα ανόργανα θρεπτικά στοιχεία και δεν μπορούν να εφοδιάσουν το έδαφος με τα απαιτούμενα μακροστοιχεία, άζωτο, φόσφορο, κάλιο. Ωστόσο, υπό προϋποθέσεις μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες των φυτών σε ιχνοστοιχεία. Στο σημείο αυτό, ας πούμε μερικά παραδείγματα οργανικών λιπασμάτων, όπως απομεινάρια ζωικών οργανισμών και φυτικών οργανισμών. Τέτοια είναι κοπριές, κουτσουλιές, ούρα, αποχετεύσεις υπονόμων, αίμα, κέρατα, νύχια, δέρματα, κρεατάλευρα, ψαράλευρα, καλαμιές, άχυρα, φύλλα, φυτά χλωρής λίπανσης και άλλα. Οι άλλοι δύο περιπτώσεις δεν είναι τόσο ενδιαφέρουσες να τις αναλύσουμε στα πλαίσια αυτού του βίντεο. Τώρα θα περάσουμε σε μια άλλη κατάταξη των λιπασμάτων, βάσει του τρόπου της εφαρμογής τους. Εδώ έχουμε 1. Τη βασική λίπανση, 2. Την επιφανειακή λίπανση, 3. Την υδρολίπανση και τη διαφυλική λίπανση. Τον πακετάκι σε ένα. Ας αναλύσουμε και εδώ λίγο. Η βασική λίπανση στις δενδρώδεις καλλιέργειες πραγματοποιείται συνήθως τον χειμώνα και στις ετήσιες καλλιέργειες προφυτερωτικά. Γίνεται κατανοητό ότι σε αυτή την περίπτωση το έδαφος πρέπει να εφοδιαστεί με τα απαιτούμενα θρεπτικά στοιχεία. Η επιφανειακή λίπανση γίνεται χρήση μέτρα φυτρωτικά, με μια ποσότητα αζότου και άλλων ιχνοστοιχείων και το λίπασμα δεν ενσωματώνεται στο έδαφος. Η τρίτη περίπτωση είναι τα λιπάσματα που είτε διαλύονται σε νερό και η εφαρμογή τους πραγματοποιείται με πότισμα, είτε η εφαρμογή τους γίνεται με ψεκασμό στα φύλλα του φυτού. Τέλος έχουμε μια ακόμη κατάταξη, βάσει του αριθμού των στοιχείων που αποτελούν το λίπασμα. Εδώ έχουμε τα απλά λιπάσματα που έχουν ένα στοιχείο, για παράδειγμα άζωτο ή φόσφορο,
Έχουμε επίσης τα σύνθετα λιπάσματα που περιέχουν περισσότερα από ένα στοιχεία στη σύνθεσή τους. Η τελευταία περίπτωση λιπάσματος είναι αυτό που ονομάζεται πλήρες λίπασμα, το οποίο περιέχει ιχθυνοστοιχεία, άζωτο, φόσφορο, κάλιο και επιπλέον μαγνήσιο. Υπάρχουν και μερικές άλλες κατατάξεις που δεν βρίσκω λόγο για να αναφερθούν στα πλαίσια αυτού εδώ του βίντεο. Και τώρα ήρθε η απάντηση για το προβοκατόρικο ερώτημα ποιο είναι το φτηνό λίπασμα. Δύο φίλοι που δεν τους ξέρετε, είναι από το χωριό, έψαχναν στο ίντερνετ όπως πολλοί κάνουν στις μέρες μας και βρήκαν προσφορά δύο λιπάσματα. Ο πρώτος φίλος, ο Αντώνης, βρήκε 20 τόνους αζωτούχου λιπάσματος του τύπου 2100 και κόστισε 3.521,4 ευρώ. Ο άλλος φίλος, ο Βαρθολομαίος, εκεί που έψαχνε, βρήκε και αυτός μια προσφορά. Οι 5 τόνοι του λιπάσματος 4600 να κοστίζουν 1.470,58. Στο σημείο αυτό να σημειωθεί ότι και τα δύο λιπάσματα ήταν των ίδιων χαρακτηριστικών. Με μία πρώτη ματιά όλοι θα έλεγαν ότι το πρώτο λίπασμα που παίρνουμε, 20 ολόκληρους τόνους, είναι ένα φθηνότερο λίπασμα, παρότι έχει πιο ακριβή τιμή. Ας δούμε τώρα ποιος έχει δίκιο. Η λύση είναι απλή. Πρέπει να βρούμε το κόστος της λιπαντικής μονάδας για το κάθε λίπασμα. Και για να το κάνουμε αυτό θα πρέπει να κάνουμε μερικές πράξεις. Για το πρώτο λίπασμα, αυτό του Αντώνη, το 2100, ξέρουμε ότι στα 100 κιλά λιπάσματος το άζωτο είναι 21 κιλά. Και θέλουμε να βρούμε πόσο άζωτο έχουν τα 20.000 κιλά. Μια απλή μέθοδο των τριών είναι. Το βλέπετε πάνω στην εικόνα που έχω βάλει. Η απάντηση στο ερώτημά μας είναι 4.200 κιλά αζότου στα 20.000 κιλά λιπάσματος του Αντώνη, του 2100. Στην επόμενη φάση πρέπει να διαιρέσουμε τα χρήματα που θα πληρώσει ο Αντώνης για τον αριθμό που βρήκαμε. Δηλαδή 3.521,4 για 4.200. Έτσι παίρνουμε τον αριθμό 0,84 ευρώ αναμονάδα αζότου για το λίπασμα του Αντώνη. Για το λίπασμα του Βαρθολομαίου, το 4600, δουλεύοντας με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, βρίσκουμε ότι η λιπαντική μονάδα κοστίζει 0,64. Το συμπέρασμα από όλα αυτά είναι ότι δεν είναι όλα όπως φαίνονται. Και αναλιπαντική μονάδα, ο Βαρθολομαίος βγήκε κερδισμένος. Όταν τώρα υπάρχουν περισσότερα στοιχεία στα λιπάσματα, οι υπολογισμοί είναι περισσότερο σύνθετοι και λαμβάνουν υπόψη και άλλα δεδομένα. Αυτό ήταν. Αν έχεις και εσύ κάποια απορία, στη διάθεσή σου. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είσαι καλά και να περνάς ακόμα καλύτερα. Γεια!